την εκπομπή στο φραπέ μου σε γράφω. Την εκπομπή στο φραπέ μου σε γράφω. Ασαλόμα. Άντε γεια! Καλησπέρα. We are from the television show in my frappe, I write. Μέχρι να μεταφράσει. Για πες μου και σε μένα τι λέτε. Ω, τι κάνεις. Καλά, Τι λέει εσύ. φίλε μου, ας μας κάνουμε μια Είμαστε στην συνέντευξη εκπομπή στο φραπέ μου σε γράφω. Φραπέ. Φραπέ, σ' αρέσει φραπέ. Ναι, Καφέ καλό σου είναι. φραπέ. Ναι. Έχεις κάνει τρίο, Ναι, καλό είναι. μόνο με άντρες. Όχι μόνο με άντρες. Εντάξει, ποιος είναι ο αγαπημένος σου καφές? Καφές, εσπρέσο. Κόφτο να ρε! Καλησπέρα παιδιά. Είμαστε στην εκπομπή στο φραπέ μου σας γράφω. Θα να κάνουμε μια ερώτηση για πολιτικό περιεχόμενο. Τι πιστεύει για τις εξελίξεις στο γύρο του με τον Βαρουφάκη? Θεωρείς τον Βαρουφάκη σεξιάτρα? Ποια είναι η γνώμη σας για το Βαρουφάκη? Γεια σου! Είμαστε από το φραπέ μου σε γράφω. Να σου κάνω μια πολιτική ερώτηση. Ποια είναι η άποψή σου για τον Αλέξη Τσίπρα? Βαρουφάκης! Οι τροφές είναι καλές. Αγόρι! Αγόρι! Καμιά σκύλα φίλε, καλή. Καμιά! Ας να πάρει. Γιάγκο! Where are you from? From Serbia. Μίλος Θεόντοσιτς. Θεόντοσιτς, το heads out του που Μπατής βγήκε έξω από πολύ μακριά. Θεόντοσιτς, ναι! Απίστευτο τρίποντο! Και αυτά θα μπουν, μην Ναι, στο τέλος. Γεια σας παιδιά! Γεια σας, γεια σας. Είμαστε από την εκπομπή στο φραπέ μου σε γράφω. Έχετε πολύ ωραία μάτια. Έχετε τυχαία σορτή. Εσείς δίπλα να το κάθετε χθες του Αγίου Βαλεντίνου. Ναι, βέβαια. Εννοείται. Για πείτε μας τα τρελά σχέδιά σας. Εχθές ήταν η μέρα, πώς το γιορτάσατε? Εχθές ο καθένας με τις σχέσεις του. Ενδιαφέρον, δηλαδή. Ναι. πώς το Λιπτερό, λιπτερό. Έχετε κάνει δηλαδή... Εγώ με την Παναγία, εκείνη με το Μην τα λες όλα παρά Έχετε έξω, κάνει αμάν. τρίο. Ναι. Όχι, τρίο δεν έχω κάνει ακόμα. Ποτέ δεν είναι αργά, ποτέ δεν είναι. Ακόμα δεν είναι. Όπως κάτσε. Ντροπαλή, Γιατί ντροπαλή. έχει πάρει το ρόλο του κακού από εδώ ο κύριος σήμερα. Άγγελος και κακός. Δηλαδή Έχουμε κομμάτι πάνω. αυτό προσβάλλει τη θρησκεία μας. Τι έχετε να πείτε για τη θρησκεία μας? καλύτερα απ' τα άλλα. Διαβολογυναίκα. Είναι. Ας τον διάλο! Ας τον διάλο! Να το Θεό. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα. Στην εκπομπή στο φραπέ μου σε γράφω. Στο φραπ. Στο φραπέ μου σε γράφω. Τι κάνετε, πώς είστε? Μια χαρά, μια χαρά. Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε, πώς γιορτάσατε χθες την γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου? Παρεούλα. Αγκαλιές, φυλάκια, Τα χαβάκια. έχετε? Ναι, εντάξει, τώρα δεν θέλουμε τέτοια. Δώστε μου μια αγκαλίτσα. Ελάτε, Όλοι. παιδιά. Αχ, σας. Καλησπέρα παιδιά. Όχι, άμα Δεν πειράζει, Ηλία. Γεια σας φίλε μου. Παντόφλα. Σας βαράει η γυναίκα σας. Καλησπέρα. Είμαστε στην εκπομπή στο παιδί μου σε γράφω. Γεια σου για την ΑΕΚ. Θα κάνει γήπεδο στην ΑΕΚ. Άντε, γεια. Τι ΑΕΚ ρε, Ολυμπιακός. Ολυμπιακός. Ολυμπιακάρα! Ολυμπι! Καλησπέρα. Είμαστε από το φραπέ μου σε γράφω. Μήπως Πώς διακόπτουμε? διακόπτουμε? Θέλετε να φύγουμε? Σίγουρα. Καλά, εντάξει. Γεια σας! Γεια σας. Τσιλίγου! Get a room. Mr. Lova. Ψωνάρα. Γεια σας. Είμαστε από την εκπομπή στο φραπέ μου σε γράφω. Φραπέ μου σε γράφω. Ναι. Ενδιαφέρον. Ναι. Θέλαμε να σας ρωτήσουμε εδώ πέρα, σας βλέπουμε τόσο ψηλή. Αλήθεια, τρώτε. Τι τρώτε? Έπινα γάλα μικρή. Εμείς νομίζαμε σανό. Τι σανό κανε. Τα άλογα Μεγαλώνει τα άλογα σανό, ναι. Σανό τρώνε τα άλογα. Όχι. Να απογοητεύσω. Γεια σας. Είμαστε από την εκπομπή στο φραπέ μου σε γράφω. Μια συνέντευξη να σας πάρουμε παρακαλώ. Γιατί γελάτε καλά, δεν μας παίρνετε στα σοβαρά. Δεν σας παίρνουμε τόσο σοβαρά που σας παίρνουμε. Α, μπράβο. Καλησπέρα και εγώ. Άρχισατε, δεν κάνω.
Είμαστε, καταρχάς να καταλάβετε, είμαστε πάρα πολύ σοβαρή εκπομπή. Δεν φαινόμαστε. Εντάξει, αυτό είναι λίγο καραγκιόζάκι, το βλέπετε έτσι, αλλά... Ευχαριστώ. Είναι το δίδυμο, κατάλαβα. Ένα σοβαρό καραγκιόζάκι. Να ρωτήσουμε κάτι. Είσαστε πολύ ωραίες κοπέλες και οι δύο. Το πάνω να κάνω. Το πάνω να κάνω. Το πάνω να κάνω. Μου ήρθε η ιδέα. Όχι. Πάμε διατάσεις. Πάμε. Θέλω να σας ρωτήσω. Όχι, να μην με ρωτήσω. Να μην σας ρωτήσω. Ούτε για του Αγίου Βαλεντίνου. Έρωτας. Φίλε, έλα πες την αλήθεια. Δεν είσαι άγαλμα, έτσι. Λοιπόν, βγήκε κυβέρνηση ο Τσίπρας. Στο σπίτι έχω γεμιστά και τι λες, θα βρέξει? Θα βρέξει. Hello. Πέρα. Τι είστε εσείς? Κόφτονα. Μην τον κόβει. Βεβαίως. Το είδατε? Τι λέει. Ναι. Φοβερός, πριν γίνει. Κάτι τρέχει στα γύφτικα. Άντε Γέση, έχεις και άποψη. Ναι. Δεν μπορετάω. Ας το πιάνω. Άντε Γέρε. Γιουπί. Καλησπέρα. Επειδή έχουμε μια μάγισσα εδώ, θα ήθελα να τη ρωτήσω κάτι. Έχουμε ένα θεματάκι με το φίλο μας ο Ποτσίνιατε. Εγώ είμαι αυτός. Είναι λίγο άσχημος. Λίγο. Θα ήθελα να σας ρωτήσω. Μπορείτε να τον κάνετε όμορφο? Εννοείται. Μπορείτε. Σε τι θέλεις? Θέλεις Brad Pitt, θέλεις Johnny Depp, Βαρουφάκι, παιδιά, θα πληρώσεις πολλά. Γιατί είναι πολύ της μόδας, το ζητάνε όλοι. Θέλω Γιάννη Βαρουφάκερ. Εντάξει, κάτι θα κάνω για σένα. Θα σου δώσω τον τραπεζικό μου λογαριασμό και θα το κανονίσουμε. Α, όχι τσάμπα. Μέχρι αύριο θα έχεις το σπέλ. Έχεις κάτι άλλο? Τσάμπα, εντάξει. Μέχρι Μάριο Ιορδάνου σε κάνω τσάμπα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Το 50 Shades of Grey το έχετε δει? Να, ταινία. Το έχετε δει μαζί? Με το Βαρουφάκι βλέπω έχεις και το μαλλί εδώ πέρα, ταιριάζεις. Και εσύ δηλαδή έχεις τις επιτυχίες του. Τη Λαγκάρντι ρίχνεις. Άνετα. Γεια σου Μάριο. Σε παρεξήγησα. Χαίρετε. Τι κάνετε κύριε Λουκουμάν? Το ζαχαρώνετε το λουκούμι. Ναι. Ζαχαρώνετε το λουκούμι, σας έκοψα εγώ. Τι είσαστε ετοιμένοι? Χορεύετε. Χορεύετε. Θα μας χορέψετε λίγο. Ένα ταγκό. Είστε πολύ όμορφοι. Ένα ταγκό.